Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο είναι για σένα το θέμα σήμερα. Τι θέμα θα μας βγάλει σήμερα. Ο κρεμασμένος, μάλιστα. Θυσία. Τελειώνει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα ανισορροπίας στην ερωτική ζωή σου, γενικότερα στη ζωή σου, αλλά εμείς μιλάμε εδώ, ξέρεις, ειδικότερα για τα ερωτικά σου. Τελειώνει με ένα τέτοιο γεγονός λοιπόν για 15, για κάποιους ή για 17, για κάποιους άλλους χρόνια, τα οποία η ζωή σας στα ερωτικά ήταν σαν να πήρατε όλο το βάρος επάνω σας και να μην νιώσατε ποτέ ευτυχία ή αν κάτι σας δινότανε αυτό το χρονικό διάστημα, να σας το έκλεβα, να μην μπορούσατε να το χαρείτε. Εδώ στο παρελθόν έχετε να κάνετε με το βασιλιά κυπέλων, στο τώρα δείχνει τον πύργο και στο μέλλον δείχνει τη σελήνη. Άρα δείχνει με τον πύργο αρχικά ότι είστε σε μια φάση που είναι όλα μεταμορφωτικά απέναντί σας, όλα μεταμορφώνονται και ήρθε η ώρα να μεταμορφωθείτε κι εσείς. Αυτή η μεταμόρφωση φέρνει απρόσμενες αποκαλύψεις και σε βγάζει από την αναβλητικότητα. Θα απελευθερωθείς από πάρα πολλά πράγματα που πίστευες στο παρελθόν, θα αλλάξεις τη σκέψη σου δηλαδή και επίσης θα αλλάξεις τη σκέψη σου για τον άνθρωπο που σε ενδιέφερε. Κάτι άλλο που θέλω να σου πω είναι ότι ο άνθρωπος που σκέφτεσαι σε παρακολουθεί. Έχει συναισθήματα για σένα και θέλει, αν θα έρθει δεν ξέρω, θα δούμε, γιατί με τη σελήνη μας βγάζει πολλά μυστικά, οπότε δεν μας λέει τι θα κάνει ακριβώς, μας λέει μόνο ότι πρέπει, λέει, να σε πείσει ότι μπορείς να τον εμπιστευτείς ξανά και ζητά από σένα μια σταθερή σχέση, παρόλο που στο παρελθόν έκρυβε τα συναισθήματά του σε σχέση με εσένα και ό,τι καλό είχε κάνει με μια σμπροσιά το καθαίρεσε όλο. Πάμε να δούμε λοιπόν τι γίνεται. Άρα εγώ νομίζω ότι θα γίνει μια σύγκρουση του παρελθόντος με το τώρα, γιατί με τη σελήνη, όπως είπα, και τα ψέματα, αυτά που ήταν κρυμμένα ή είναι κρυμμένα, εσένα θα σου φανερωθούν και μάλιστα σου έχουν φανερωθεί και ως σημάδια τώρα. Κάποια έχεις πολύ αναπτυγμένη τη διαίσθηση σε τέτοιο βαθμό που είχες φτάσει να ανησυχείς κιόλας γιατί έχεις τέτοια ταραχή. Και έτσι οι φόβοι σου είχαν μια τρομερή ανάπτυξη αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα, τουλάχιστον 1 με 2 μήνες. Δείχνει όμως η ενέργεια τώρα ότι ήρθε η στιγμή να αποκαλυφθούν οτιδήποτε είναι κρυφό. Αυτές οι αποκαλύψεις θα ξεκαθαρίσουν τα πάντα στη ζωή σου σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο. Άρα έχουμε να κάνουμε με ξεκαθαρίσματα. 5 κύπελα δείχνει ότι έχετε περάσει πάρα πολύ μεγάλη στεναχώρια, από την οποία είναι λογικό για εσάς να εστιάζετε μόνο στα αρνητικά που σας άφησαν όλα αυτά στο παρελθόν, όλα αυτά που έχουν συμβεί. Τα πράγματα δεν πήγανε καθόλου καλά και τώρα είσαι σε μια φάση της συγχώρεσης και του δικού σου εαυτού και των άλλων ανθρώπων και είστε σε μια φάση επίσης που καταλαβαίνετε ότι όλα έγιναν για κάποιο λόγο. Επίσης, σαν να καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ακόμα μια ευκαιρία για σας, γιατί ναι μεν αυτή τη στιγμή δεν βλέπετε τις δύο κούπες τις όρθιες που υπάρχουν ακόμη, αλλά διαισθάνεστε ότι δεν έχουν τελειώσει όλα με αυτόν τον άνθρωπο και υπάρχει ακόμα μια ευκαιρία. Με τον άσο των ξυφών λοιπόν αυτή η ευκαιρία θα δοθεί με αλήθειες. Ψάχνει λοιπόν τώρα αυτό το άτομο ιδέες ή
κατά κάποιον τρόπο αυτά που είχατε στο παρελθόν τα οραματίσετε κάτω από καινούριο πρίσμα και προσπαθεί να βρει τρόπο να διώξει τα εμπόδια που έχετε και γενικά ψάχνει τρόπο πώς να σου επικοινωνήσει αυτές τις ιδέες, αυτή την αλήθεια που αφορά την αγάπη σας. Θέλει να γυρίσει τα πράγματα, να φέρει τα πάνω κάτω και αυτό λέει θα σας φέρει μία ανανέωση εσάς τους δύο. Η αλήθεια είναι εδώ ότι αυτή η ενέργεια θα σας φέρει και αυτήν τη συγχώρεση φυσικά, γιατί για να έρθουν τα πάνω κάτω πρέπει να υπάρχει αυτό. Άρα βλέπουμε ότι θα δείτε αυτόν τον άνθρωπο με κάποιο είδους συμπόνια, σαν να το καταλαβαίνετε. Επίσης θα δείτε αυτόν τον άνθρωπο να αλλάζει, να έχει αλλάξει πράγματα και να τα βλέπει τελείως διαφορετικά. Να έχουν αλλάξει οι σκοποί αυτού του ανθρώπου, γίνεται πιο ξεκάθαρο αυτό το άτομο απέναντί σου με τον άσο ξυφών και η αλήθεια είναι ότι αφού γκράζεσαι την καρδιά σου ακόμη μία φορά και λέει η καρδιά σου ότι ξέρεις τι πρέπει να κάνεις μάλιστα, δηλαδή να δεχτείς ή όχι αυτή την κατάσταση. Όπως βλέπω εδώ, πολλοί θα τη δεχτείτε και θα χαρείτε με τους 4 ράβδους και μάλιστα θα στείλετε πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη στο Θεό, στο σύμπαν, γιατί πιστεύετε ακράδαντα ότι σας έχουν βοηθήσει, ότι είχατε μία ενέργεια που σας καθοδηγούσε για να σας φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα. 4 ράβδοι λοιπόν, έρχεται η ειρήνη και χαρά και ευημερία στη ζωή σου, στην προσωπική σου ζωή. Ποιος έρχεται? Έρχεται ο ακόλουθος των ράβδων, ένας τύπος που στο παρελθόν είπαμε άφησε πολλά πράγματα στη μέση και μάλιστα τώρα είναι πολύ ανυπόμονο αυτό το άτομο για να έρθει κοντά σου και να δει, βλέπει μάλλον τα πράγματα από μία άλλη πλευρά όπως είπαμε και έχει λέει θα μας δοθεί μία συναρπαστική ευκαιρία για να είμαστε μαζί, έτσι το παίρνει αυτή τη φορά και αυτή η ενέργεια του δημιουργεί δημιουργικότητα, αναπτύσσει το πάθος του προς εσένα, δεν κρατιέται που λένε και αυτή τη φορά του λέει το σύμπαν ότι για να ξαναέρθει και να δεχτείς εσύ ό,τι είναι να δεχτείς θα πρέπει στο υποσυνείδητό του αυτό το άτομο να έχει την ενέργεια ότι θα πρέπει να τελειώσει αυτό που ξεκινάει, δηλαδή ό,τι και αν σου πει, ό,τι και αν μιλήσετε, όποια αλήθεια και να πείτε, θα πρέπει να ξέρεις ότι θα πρέπει να ολοκληρωθεί οποιοδήποτε σχέδιο έχει στο μυαλό του αυτό το άτομο. Βασίλισσα λέω, συγγνώμη, αυτοκράτηρα, εδώ μας λέει για όλο αυτό εσύ ότι το είχες μέσα σου και το είχες ένα βάρος, αν θα γίνει, αν δεν θα ξαναγίνει κτλ. Με την ενέργεια αυτή, την επιστροφή αυτή σας βγάζει μια εγκυμοσύνη επίσης που είναι και ένα όνειρο ζωής σας για αυτόν τον άνθρωπο, δηλαδή έτσι θα ολοκληρωθεί για κάποιους αυτό το επισφράγισμα της επιστροφής και της εμπιστοσύνης σας επίσης και δείχνει ότι πραγματικά κάπως νιώθετε ότι έχουν αλλάξει τα πράγματα ή θα νιώσετε ότι αλλάζουν γιατί θα δείτε και τις συμπεριφορές των γύρω ανθρώπων γύρω καταστάσεων ανθρώπων να αλλάζουν και να γίνονται άνθρωποι οι οποίοι τα βλέπουν και αυτοί διαφορετικά και έρχονται πιο κοντά σας. Και άμα δεν είναι από το παρελθόν αυτοί, είναι καινούργιοι άνθρωποι που μπήκαν στη ζωή σας ή θα μπουν, οι οποίοι όμως δείχνουν μια σταθερότητα, ειδικά μια σταθερότητα να υποστηρίξουν αυτήν τη σχέση. Τι άλλο βγάζει εδώ? Αυτοκράτορας και αυτοκράτηρα, εντάξει. Ναι, είναι, είπαμε, ένα χρονικό διάστημα αρκετά μεγάλο που θα έχουμε αυτές τις επανασυνδέσεις που αυτός ο αυτοκράτορας και αυτή η αυτοκράτηρα έπρεπε να περάσουν τα πάνδυνα για να μπορέσουν να καταφέρουν να είναι μαζί. Ο αυτοκράτορας βλέπεις ότι κάνει το σχέδιο για να τακτοποιήσει τα του οίκου του γύρω-γύρω που όπως βλέπεις με τους βράχους είναι αρκετά τα εμπόδια που έχει για να έρθει κοντά σου, όμως είναι αποφασισμένος και σταθερός στην άποψη αυτή, ότι θέλει αυτό και αυτό και θέλω να αλλάξω τα πράγματα έτσι και έτσι. Κατάλαβες, δηλαδή σκέφτεται πάρα πολύ σοβαρά την κίνηση που έχει κάνει, που θα κάνει, συγγνώμη. Γιατί το σκέφτεται πολύ σοβαρά?
γιατί είπαμε ότι ξέρει τι θέλει. Κάτι που στο παρελθόν δεν ήταν εφικτό να το γνωρίζει, δεν ξέρω για ποιους λόγους. Μάλλον κάποιοι λόγοι έχουν να κάνουν με τον κόσμο που έχει γύρω του, με την οικογένειά του, με άτομα που έχει γύρω του και έτσι έβρισκε κάποια αντίδραση. Τώρα όμως δείχνουν, όπως σου είπα και πριν, τα άτομα που υπάρχουν γύρω σας, γιατί στα ανοίγματα που γίνονται γενικότερα δείχνει μια μεγάλη σημασία να παίζουν ρόλο τα άτομα τα γύρω-γύρω και εδώ δείχνει λοιπόν ότι οι άνθρωποι αυτοί τώρα κάπως σαν να κατευνάζουν τα θέματα τους, ό,τι εμπόδιο και να υπήρχε και σαν να ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει να είναι πιο συγκροτημένη η σκέψη του, πιο ξεκάθαρη και πιο γνωρίζω τι θέλω να κάνω, άρα δεν δέχεται αυτή η κατάσταση τώρα ότι κάποιος δεν μπορεί να δεχτεί αυτή την ιστορία, γιατί είναι πολύ πιστικός αυτός ο αυτοκράτορας στο ότι θέλει να αλλάξει τα πράγματα και να πει την αλήθεια του. Καταλαβαίνεις, είναι πάρα πολύ πιστικός, γιατί έχει δουλέψει πάρα πολύ σκληρά την ανάγκη να φέρει ισορροπία στη ζωή του σε σχέση εσάς και με άλλα πρόσωπα. Αυτό του πήρε χρόνο, γιατί βγάζει τα δύο πεντάκτηνα, πάρα πολύ χρόνο, γιατί είχε, λέει, πολλά πράγματα να τακτοποιήσει, πολλές προτεραιότητες, άλλα ζητήματα που έπαιξαν κάποιο ρόλο. Και έτσι χρειάστηκε αρκετό χρόνο για να φέρει αυτή την ισορροπία και να πάρει αυτή την απόφαση. Και την πήρε, λέει, έχοντας και πάρα πολλές τύψεις για το κακό που σας έχει κάνει και τώρα είναι σε μία φάση αυτή τη στιγμή που περιμένει ίσως και από εσάς να μην το δεχτείτε με τόση ευτυχία πίσω και τόση χαρά, οπότε έχει μια έντονη ανησυχία αυτό το άτομο, γι' αυτό όπως ξεκίνησα στην αρχή και σου είπα, μπορεί να έχεις έντονη ανησυχία και εσύ, γιατί τη νιώθει αυτό το άτομο. Προσπαθεί λοιπόν να συγκεντρωθεί, προσπαθεί να μάθει και αυτό το βγάζει τελευταία πάρα πολύ στα ανοίγματα, αλλά είναι το πρόβλημα ότι αυτός ο άνθρωπος κάνει τη χειρότερη σκέψη σε ό,τι αφορά αν το δεχτείτε πίσω ή όχι. Δεν το πιστεύει πολύ. Και θέλει να έρθει, ξέρει ότι θέλει να έρθει, έτσι, ξέρει τα πάντα. Είναι αποφασισμένος, τελείωσε, αλλά από εσάς, λέει, δεν πιστεύει πάρα πολύ ότι μπορείτε να τον δεχτείτε πίσω. Προφανώς η ανοριμότητα του παρελθόντος με τον ακόλουθο των ράδων, ναι, και με τον τρόπο που έφυγε στο παρελθόν δείχνει ότι πραγματικά θα έχετε όλους τους λόγους για να μην δεχτείτε. Με τα 6 ξύφη όμως, εσείς θα δεχτείτε, τουλάχιστον οι περισσότεροι, γιατί λες ότι όλο αυτό το χρονικό διάστημα περνάτε μια πάρα πολύ μεγάλη άσχημη περίοδο και η επιστροφή αυτού του ανθρώπου θα σας φέρει μια τεράστια ανακούφιση. Ήδη καταλαβαίνετε ότι μόνο με τον άνθρωπο αυτόν στο δικό σας δρόμο, να πηγαίνετε σε ένα δρόμο τέλος πάντων μαζί, είναι αυτό που θα σας φέρει την ανακούφιση και την ειρήνη μέσα σας, να ηρεμήσετε τέλος πάντων, να περάσει για κάποιους ένα είδος κατάθλιψης που μπορεί να έχουν ή από το πολύ πεπιεσμένο άγχος να έχουν δημιουργήσει κάποιο είδους αυτοάνωσου, ασθένειες ψυχολογικά και όλα αυτά. Όλο αυτό λοιπόν δεν το αντέχετε και θέλετε να τελειώσει και τελειώνει ευτυχώς για πολλούς και αυτό θα φέρει αλλαγές τεράστιες, μετακόμιση, θα βρεθείτε σε άλλον τόπο, σε άλλη χώρα, σε άλλα μέρη γενικότερα, τελείως διαφορετική η ενέργειά σας. Όλα λοιπόν οδηγούνται προς αυτό, προς την αλλαγή. Τη βλέπεις στην κίνηση, έτσι το έχω δείξει πολλές φορές, βλέπεις την κίνηση που έχει η ενέργεια. Τώρα, αυτό το άτομο λοιπόν περιμένει, σχεδιάζει, ισορροπεί και προσπαθεί να πείσει τον εαυτό του ότι θα το δεχτείς πίσω. Με τον άσο των ξυφών λοιπόν δείχνει αυτό που μας λέει σε όλο το άνοιγμα, ότι εγώ είμαι ξεκάθαρος, θέλω το και το. Είμαι πολύ ξεκάθαρος λοιπόν και συναισθηματικά αυτή τη στιγμή είμαι εδώ, δηλαδή θέλω αυτό. Ενώ στο παρελθόν δεν ήμουν διαθέσιμος, δεν υπήρχαν εμπόδια, υπήρχε ένας γάμος, μία εγκυμοσύνη, υπήρχαν τέτοια είδους προβλήματα πολύ σοβαρά που δεν μπορούσαν να μας αφήσουν να είμαστε μαζί. Υπήρχαν μέλη της οικογένειάς μου για άλλους,
υπήρχαν αποστάσεις χιλιομετρικές τεράστιες για κάποιους άλλους και γενικά το κοινωνικό μου περιβάλλον δεν σε ήθελε. Δεν χωρούσες να μπεις εκεί μέσα εκείνο το χρονικό διάστημα για τους χύψη λόγους που είναι κάποιοι, μερικοί μάλλον είναι από αυτούς που προανέφερα. Τώρα λοιπόν θέλει, είπαμε, να είναι ξεκάθαρο το άτομο αυτό. Πάλι μας λέει ότι για να το αποφασίσω αυτό και να αρχίσω για να κάνω την κίνηση για να έρθω κοντά σου, πέρασα πολύ δύσκολα. Πέρασα φρικτά βράδια, μέρες, ήμουνα μία να έρθω, μία να μην έρθω, δεν μπορούσα να αναγνωρίσω ποια είναι η αλήθεια μου, είχα φοβίες, ήθελα να κρυβόμουν στον εαυτό μου, δεν καταλάβαινα πολύ καλά τι μου συμβαίνει με το άρμα. Το άρμα είναι ενέργεια νερού, καρκίνος, ιδιαίτερα Σκορπιός Ιχθύς. Συναισθηματική μεγάλη αστάθεια είχα, λέει, και έκανα όλα τα άλλα εκτός να πάρω απόφαση. Καθυστερούσα πάρα πολύ στο να πάρω την απόφαση τελικά, όμως και την πήρα και είμαι πολύ σίγουρη για αυτό που θέλω. Αυτό λοιπόν και στους δυο σας θα σας φέρει μία μεγάλη χαρά. Μία μεγάλη χαρά η οποία, λέει, θα την ανακοινώσετε και σε πάρα πολύ κόσμο πια. Άρα ακόμη μία φορά μας λέει ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα να σου έδειξει στον κόσμο ή τέλος πάντων να αποκαλύψει ποια ή ποιος είσαι. Είναι αυτή η στιγμή που νιώθετε απίστευτη ευτυχία και αυτό που περιμένατε εδώ και πάρα πολύ καιρό. Με τον ακόλουθο Ξυφών βρίσκεται, είπαμε, σε μια φάση που ψάχνει τους τρόπους για να έρθει, ψάχνει λογικούς τρόπους, βρίσκεται σε μια πρόκληση αυτή τη στιγμή, προκαλεί όλο τον κόσμο, όλα τα εμπόδια, και υπάρχουν, η αλήθεια είναι, πολλά εμπόδια εδώ από ό,τι μας λέει. Προκαλεί λοιπόν τους άλλους, είτε τους αρέσει είτε όχι, για να είστε μαζί, και επίσης λέει ότι χρειάζεται να πάρει μια πληροφορία για σένα περισσότερο για να είναι πιο σίγουρος ή πιο σίγουρη στο αν θα δεχτείς ή όχι. Το μόνο που σου λέει εδώ είναι ότι πρέπει αυτά που θα σου πει να τα εξετάσεις πάρα πολύ σοβαρά, να εξετάσεις πολύ σοβαρά τις λεπτομέρειες. Και με τα 9 πεντάκτηνα είναι μία κάρτα επιστροφής, μία κάρτα επανασύνδεσης, η οποία μας λέει ότι παρόλη την απαιτητική ενέργεια που χρειαζόταν όλο αυτό για να καταφέρετε να είστε μαζί, εσείς, λέει, τώρα θα απολαύσετε αυτά τα υπέροχα που έρχονται σε εσάς, γιατί, λέει, κάνατε πάρα πολύ σκληρή δουλειά με τον εαυτό σας, και αυτός ο άνθρωπος τώρα είναι διατεθειμένος να σας φέρει, είπαμε, τη σταθερότητα και να σας κάνει να νιώσετε ασφάλεια στο τι πιστεύει, δηλαδή τι θέλει για τη σχέση σας και τα λοιπά. Και αυτό λοιπόν σας ευχαριστεί πάρα πολύ. Και έτσι φεύγετε, είπαμε, από τη μεγάλη μακριά περίοδο του κρεμασμένου, που ο κρεμασμένος έχει να κάνει με το κάρμα μας, με το καθαρίζω το κάρμα της ζωής μου, της οικογένειάς μου, της ζωής του και ούτω καθεξής. Ένα κάρμα πάρα πολύ δύσκολο, που δεν είχατε κατανοήσει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, γιατί το πληρώνετε εσείς και γιατί σας πάνε όλα στραβά. Τώρα θα μπουν όλα σε μία σειρά και σε μία ισορροπία, γιατί έτσι είναι το σύμπαν, μας φέρνει στη θέση που θέλει για να καταλάβουμε αυτά που θέλει. Εντάξει. Ωραία, πάμε να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Προσπαθεί λοιπόν αυτό το άτομο να φέρει ισορροπία στη ζωή του και του πήρε μεγάλο χρονικό διάστημα για να αλλάξει τα πράγματα, για να προσπαθήσει ή να καταφέρει να τα αλλάξει. Έπρεπε να τα αλλάξει λοιπόν μέσα από πράγματα που θα τελειώσει, που θα κλείσει κύκλους με άλλους ανθρώπους, και αυτός πληρώνει ένα κάρμα το οποίο ήταν δύσκολο. Αλλαγή κύκλου λοιπόν στη ζωή αυτού του ανθρώπου, αυτό αποφάσισε να κλείσει μια ιστορία εκεί που βρίσκεται και να ανοίξει ένα καινούριο κύκλο με εσάς. Είπαμε ότι νιώθει τύψεις γι' αυτό που καθυστέρησε για να έρθει κοντά σου. Νιώθει πολλές τύψεις ο αυτοκράτορας, και εσύ όμως κοιτάς
την αυτοκρατορία που είναι να χτίσεις με αυτόν τον άνθρωπο, και πάνω του πέφτει ίσως η μητέρα του, η αδερφή του επίσης να μην ήθελε να χτίσει με εσάς σχέση, ή μια άλλη γυναίκα που προσπαθούσε και εκείνη να διαφυλάξει τα του οίκου της. Γενικά υπήρχε ένας γυναικείος πληθυσμός επάνω στον αυτοκράτορα που ήταν το μεγαλύτερο πρόβλημα για να μπορέσετε εσείς να είστε μαζί. Είτε είναι πρόσωπα της οικογένειας ή είναι ένα άλλο πρόσωπο που είχε οικογένεια. Σαν αυτοκράτηρα λοιπόν εσύ τι μας λες εδώ? Ότι κάνεις όνειρα, πολλά όνειρα, μεγάλα όνειρα για αυτόν τον άνθρωπο και περιμένεις να ευδοκιμήσουν και να έρθει πλούτος και ευημερία στο σπίτι σου. Με σένα έχει ασχοληθεί πολλοί κόσμος και ασχολείται συνέχεια, δεν ξέρω γιατί. Ξέρω ότι έχεις καλή ψυχή, βρε παιδί μου, και είσαι και κατά άλλες περιπτώσεις δυναμικός άνθρωπος, ίσως μπορεί να έχεις βοηθήσει και αρκετό κόσμο εδώ. Δείχνει λοιπόν ότι εσύ τώρα πια δεν θα αφήσεις να μπει στην περιφέρεια της οικογένειάς σου κανένα εμπόδιο. Αυτό κοιτάμε εμείς τώρα και το περιφρουρείς αυτή τη φορά πάρα πολύ καλά από τους κλέφτες, τις αλεπούδες και ούτω καθεξής. Με τα 6 ξύφη είπαμε έχουμε μια επανασύνδεση σε ένα καινούριο δρόμο επάνω, δηλαδή καινούρια ενέργεια. Και με τα 6 ξύφη εδώ αυτός ο αυτοκράτορας αντιμετωπίζει τον εχθρό που είναι πάρα πολύ ισχυρός. Αυτή τη στιγμή τον αντιμετωπίζει λοιπόν και να σου πω την αλήθεια, αυτό το φίδι δεν είχε και κανένα σκοπό να φύγει εύκολα από τη ζωή σας, όχι. Και μάλιστα επειδή το βλέπω και πίσω από την πλάτη σας, τώρα δεν του δίνετε τόση μεγάλη σημασία, ενώ στο παρελθόν είχατε φοβηθεί αυτόν τον εχθρό, αλλά τώρα γυρίζετε την πλάτη σας σε αυτόν τον εχθρό και λέτε δεν με απασχολείς τώρα πια, δεν θα ασχοληθώ μαζί σου. Αυτό το φίδι βέβαια, όπως βλέπεις, σχηματίζει το άπειρο, κατά κάποιον τρόπο σημαίνει ότι μέσα στη διαδρομή της ζωής σου είχες πολλούς εχθρούς και εχθρούς που μπορεί να ήταν και πολύ κοντά σε εσένα. Τώρα τους έχεις ανακαλύψει, τους κλείνεις σαν κατάσταση, κλείνεις τον κύκλο με τους εχθρούς και πάμε στον τροχό που θέλει τώρα το σύμπαν, είπαμε, να σου αλλάξει τα πράγματα, να φέρει τα πάνω κάτω, να βρεθούν λύσεις σε ό,τι αφορά την αγάπη, τη δέσμευση, τις ευχές που έχετε κάνει, μία αγορά σπιτιού επίσης, δηλαδή μπορεί κάποιοι να κλείσετε, να φύγετε και τελείως 2 φορές το έβγαλε αυτό, από το σπίτι που μένετε να απομακρυνθείτε, οπότε να κάνετε μία καινούργια αγορά. Θα βρείτε λύσεις δηλαδή για να έχετε πλήρη απομάκρυνση από τον εχθρό, να μην μπορεί να σας κάνει τίποτα. Φεύγουν τα εμπόδια, γι' αυτό χαίρεστε, φεύγουν τα εμπόδια έτσι πως μπήκανε στη ζωή σας, έτσι φεύγουν κιόλας και έτσι έρχεται μια ηρεμία στην σχέση, στην αγάπη στη ζωή σας. Με τον άσο των ξυφών αυτό το άτομο θα σου πει την αλήθεια σε ό,τι αφορά την αγάπη και το πόσο αγνή είναι η αγάπη αυτού του ανθρώπου για σένα και ότι τώρα ξανανθίζει πάλι. Δηλαδή είχε καταστραφεί ένα κομμάτι της πολύ και τώρα πιάνεται με ρίζα βαθιά, δηλαδή το πιάνει από την αρχή αυτό το άτομο και βλέπει ότι μόνο όταν σκέφτεται εσένα χαμογελά ή έχει μια καλή ενέργεια. Με τους 4 ράβδους στο σπίτι σας λέει εδώ μια χαρά, μια γιορτή, τι να πω τώρα, ότι ήρθε η ώρα και εσείς να πάρετε, να χαρείτε, να θερήσετε, οτιδήποτε είναι καλό θα μπορούσε να ήταν καλό για εσάς. Εντάξει, εδώ πέρα τώρα ότι θα δούνε κάποιοι ότι εσείς κερδίζετε, ναι εντάξει, οκ, αλλά εσείς το καλό είναι ότι κερδίζετε μέσα από πολύ μεγάλο κόπο και αυτό είναι που θα το απολαύσετε πιο πολύ. Και επίσης ο κόπος ήταν να μάθετε, ήταν μαθητεία και ότι μαθαίνω και το μαθαίνω καλά, είναι σαν το ποδήλατο, δεν το ξεχνάω. Τώρα λοιπόν μαθαίνεις, έχεις μάθει πώς να περιφρουρήσεις, είπαμε, το σπίτι σου, την ευτυχία σου. Αυτό το άτομο μαθαίνει για σένα, είπαμε, για να έχει μάθει
από κοτσομπολιό θες, όπως θες πες το, έχει μάθει για σένα και θέλει να έρθει κοντά σου. Δηλαδή ψάχνει λεπτομέρειες, ακούει, ξανά μου λέει ότι είναι σε απόσταση χιλιομετρική μεγάλη. Επίσης λέει ότι δώσε προσοχή στις λεπτομέρειες εδώ, και επίσης κάτι άλλο που λέει με τον ακόλουθο ξυφών, ότι θα το πιάσετε από τα σπάργανα, από νωρίς λέω, από την αρχή, γιατί εδώ θα πριτανεύσει εν μια άλλου είδους λογική και θα αφήσετε τα παιδιάστικα πράγματα στο παρελθόν. Και αν υπήρχε εμπόδιο έστω και με κάποιο παιδί, και ένα παιδί τώρα δείχνει ότι θέλει να είστε μαζί. Πάμε στα 5 κύπελα που είπαμε ότι υπάρχει αυτή η ευκαιρία τώρα να, πώς το λένε, να είστε μαζί ξανά, με τα εμπόδια και τα σύννεφα που φεύγουν, δηλαδή είστε σε μια φάση που δείχνει ότι έχουν τελειώσει όλα τα δύσκολα, και έρχεται, ξαναλέω, μετά από πολύ καιρό, μια ηρεμία απίστευτη στο σπίτι σας, το οποίο είχε πάρα πολύ καιρό να έρθει, έτσι. Εδώ λέει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που είχατε να ζήσετε αυτή την ηρεμία, γιατί είχατε ένα κλέφτη που σας έκλεβε την ευτυχία. Αυτή η κάρτα, κατάλαβες, είχατε ένα κλέφτη που δεν άφηνε να προχωρήσετε μπροστά. Με τον ακόλουθο των ράβδων εδώ δείχνει, είπαμε ότι είναι διατεθειμένο αυτό το άτομο να ολοκληρώσει αυτό που είχε ξεκινήσει στο παρελθόν, και όπως βλέπεις εδώ βγαίνουν οι εχθροί που είναι τα τρίτα πρόσωπα. Είπαμε ότι θα φύγουν αυτά γιατί εσείς κερδίζετε πάνω σε αυτό και επικρατεί η επανασύνδεση. Με το βασιλιά Ξυφών είπαμε ότι θα σου πει την αλήθεια απέναντι στην Αλεπού και τι ρόλο έχει παίξει αυτή η Αλεπού, όποιο πρόσωπο και να είναι, και με την επανασύνδεση που θα κάνετε αυτή την καινούργια αρχή. Θα κάνετε την καινούργια αρχή λοιπόν αυτή εσείς, αντιμετωπίζοντας τις μπόρες, τις καταιγίδες που βλέπαμε πριν. Αυτή τη στιγμή αυτό το άτομο βρίσκεται σε ένα ξεκαθάρισμα με ό,τι αφορά τον κλέφτη, άρα ξεκαθαρίζει τι γίνεται στο σπίτι του. Βλέπω είναι κεντρική ενέργεια το κορίτσι, εσύ, που τελικά εσύ χρειάστηκε να βρεις λύσεις ανάμεσα στον κλέφτη και που είναι η Αλεπού, που είναι το Φίδι, που είναι άνθρωποι που σας λαχτάρισαν τέλος πάντων και χρειάστηκε να θυσιαστείτε εσείς γι' αυτό. Πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα έχει περάσει, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, αυτό το λέει συνέχεια, και είστε πάρα πολύ κοντά στο να σου δείξω, πάρα πολύ κοντά στο να έρθει αυτό το άτομο για να γίνει αυτή η καινούργια αρχή. Δεύτερη κάρτα που μου μιλάει για εγκυμοσύνη, δεύτερη φορά μου λέει, άρα εδώ παιδί μου είναι τα όνειρα, είπαμε η αυτοκράτηρα εγκυμονεί όνειρα, εγκυμονεί στόχους και εγκυμοσύνη και στην κυριολεξία. Η Αλεπού και το Φίδι θα φύγουν στο πιτς φιτίλι που λέω εγώ. Τώρα πια είσαι πιο δυνατός, πιο δυνατή. Αυτό βλέπω εδώ πέρα που είσαι πιο αποφασισμένη, ειδικά τα κορίτσια, για να πάρετε αυτό που σας αξίζει και αφήνοντας, είπαμε, πίσω το εχθρικό, ό,τι εχθρικό περιβάλλον είχατε ή έχετε και εσείς, γιατί και εσείς τώρα έχετε ένα θέμα εδώ, από ό,τι καταλαβαίνω, ότι κάποιοι δεν θέλουν αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή σας γιατί τον θεωρούν πολύ πονηρό άνθρωπο που σας εξέθεσε και δεν πιστεύουν ότι αλλάζει. Εσείς όμως, γιατί έχουμε το Φίδι που αλλάζει το δέρμα του και ούτε καθεξής. Εσείς κάπως όμως μέσα σας το πιστεύετε γιατί έχετε κάνει πολύ εσωτερική δουλειά με τον εαυτό σας και έχετε σταθερή άποψη για το τι θέλετε από αυτόν τον άνθρωπο και τι δεν θέλετε. Άρα τελειώνουν οι θυσίες, έρχονται οι λύσεις, η αγάπη είναι αγνή, ο κλέφτης που πήγε να κλέψει
το κοτέτσι σας πια εξαφανίζεται, οι κοτούλες εδώ θα παραμείνουν και θα κάνουν και πολύ ωραία αυγά, δηλαδή μια πλούσια ενέργεια αγάπης. Η Αλεπού, ό,τι και να ήθελε από το σπίτι σου, δεν θέλεις να σου πω ότι θα πάρει στο τέλος. Στο τέλος και όσοι ήταν αναμειγμένοι θα φύγουν με την Αλεπού παρέα, δηλαδή δεν μπορούν να είναι σε αυτή την καινούρια ζωή μαζί σας, άρα θα κάνετε καινούριο κύκλο και ανθρώπων που έχετε δίπλα σας. Και εγώ θα σας ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδατε ένα δικό μου βίντεο, σας ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε like, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε στο σημείο που λέει το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να τα δεις και τα δύο το βίντεο ανεβαίνει στις 9 η ώρα. Έτσι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Αυτό που βγάζουμε συνέχεια φυσικά είναι και η επανασύνδεση, αυτό μας ενδιαφέρει. Θα επαναλάβω για πολλοστή φορά ότι είναι ένα μεγάλο χρονικό διάστημα επανασύνδεσεων. Αυτό έχει λίγο αρκετά θετική την σκέψη σου ως προς αυτό, δηλαδή ως προς το ότι πιστεύεις ότι θα γίνει η επανασύνδεση και όλα μπορείς να τα καταφέρεις από τη στιγμή που θα είσαι στη δυνατή θέση να κάνεις όνειρα και να μην μένεις πίσω στα σκοτάδια και να βλέπεις μόνο την αρνητικότητα και να έχεις αδυναμία στο να αναγνωρίσεις ότι μπορούν να αλλάξουν όλα. Όλα λοιπόν ξεκινάνε πάλι από την αρχή, καινούρια ξεκινήματα με τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει και το πιο σημαντικό είναι ότι φεύγουν οι κλέφτες. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου.